που είναι όλοι. Σας παίρνω! Γκρυπάου και εσύ μωρή πουτάνα. Γκρυπάου, πάου όλοι, γκρυπάου. Θυμιόλας είναι αυτό, γκρυπάου. Δεν έχει τώρα δράση, έλα. Πες το μου. Αυτή την τρόμαξα. So sorry, I'm so sorry, so sorry. Μ' ανεξαρτηθήκες και πάνω της. Sorry παιδιά, sorry κορίτσια, καμιά φορά είμαι λίγο απότομος. Αλλά τι να κάνω ρε κορίτσια, θυμιόλας σήμερα, θυμιόλας. Μαου. Γκρυπάου, γκρυπάου όλοι, ένα γκρυπάου είστε από τους Αλβανούς. Πάου. Γκρυπάου, πάρτο, σνάιπερ. Headshot όλοι είστε, headshot. Σιγά, πού θα πήγαινες. Τάνιο θα τύψω τώρα μια ζωή, θα το είχα τύψει όλη μου τη ζωή. Θα μου κατέστρεφες τη ζωή. Ειλικρινά, τώρα τι να κάνω, δεν μπορώ να κοιμηθώ το βράδυ. Ρε γαμώτο, τι μου έκανες. Γκρυπάου, γκρ. Ρε, πασανάποδα. Πρόστιμο, γκρυπάου από Θυμιόλα. Το ξέρεις μαλάκα. Κατέβω και σε γαμίσω. Άιντε τώρα, το έχουνε δει όλοι εδώ πέρα να πούμε, το παίζουνε γκάνγκστερς και ενοχλούνε κόσμο. Αλή. Πάει ρε, έφυγαν. Γκολ. Που τα σκέφτομαι όλα αυτά, ρε. Θυμιόλας. Μαου. We love Greek tourists. Greek. Hi, marvelous, fabulous, amazing. Ρε, με βλέπουν και τα παθαίνουν, ρε, δεν κρυπάρουν, ούτε με βρίσκουν cringe. Απλά τα παθαίνουν, δηλαδή όταν βλέπεις απότομα Θυμιόλα λες όπα, σκουντάνε με τις όλες και μου λέγανε τον είδες αυτό. Και εξής λαγκάρουνε τα κορίτσια, δεν είναι ότι δεν θέλουν να μου μιλήσουν ή με αποφεύγουνε. Είναι αυτό που λέω, παιδιά, να ξέρετε. Θυμιόλας δεν πέφτει έξω, ξέρει τι λέει, είναι... Τι έκανες? Διόδια, tolls. You have to pay tolls to cross from Θυμιόλας. Yes, please. Thank you, mate. Thank you. Βλέπετε, Λουκανικόπιτα με βλέπουν αστείο ρε μαλάκα, τι είμαι cringe σαν εσένα το βλάκα το φλόρο. Λουκανικόπιτα σε γαμάω. Βασικά δεν σου δίνω άλλο κλάου μαλάκα, πάνε να γαμηθείς πολύ σου δώσα. Πάμε να πεθάνεις.